Γεια σας βρε παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Εύχομαι να είστε όλοι και όλες καλά, εύχομαι έναν όμορφο μήνα, εύχομαι να έρθει όμορφα η άνοιξη στις ζωές σας και πάμε να ξεκινήσουμε γρήγορα με το haul γιατί έχω και κάποια πραγματάκια ψυγείου, κατάψυξης που πρέπει να τοποθετηθούν γρήγορα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως είναι οι τσάντες κάτω, θα σας κατεβάσω να τα δείτε. Ωραία, όπως είναι οι τσάντες κάτω θα αρχίσω να βγάζω σιγά σιγά πραγματάκια να τα βλέπουμε παρέα. Πήγα στο σούπερ μάρκετ Σκλαβενίτη, είχα πάει και στο Χαλκιδάκι τις προάλλες για απορρυπαντικά και χαρτικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πήρα πιτούλες για σουβλάκι φρέσκες, είναι από μια εταιρεία τέλος πάντων η οποία είναι εδώ κριτικιά, γιατί αύριο θα πάμε κάπου και θα κάνουμε barbecue. Πήρα πιτούλες. Πήρα φρέσκα μανιταράκια, γιατί το βράδυ θα έχω παρεούλα, θα έχουμε παρεούλα και θα κάνουμε κάτι σε ριζότο, μακαρονάδα, κάτι θα κάνουμε. Λοιπόν, πήρα 2 ντομάτες στο τρίφτη του Μπαρμπαστάθη. Γενικότερα δεν παίρνω μάρκες, απλά τη δεδομένη στιγμή αυτή είχε τύπου 2 λεπτά παραπάνω από την μάρκα του Σκλαβενίτη, οπότε την πήρα. Και είναι στον τρίφτη, εμένα μου αρέσουν αυτές στον τρίφτη, δεν είναι ούτε σαν το πουμαρό που είναι εντελώς λεπτόρευστο, ούτε σαν το κονκασέ που είναι σε κυβάκια. Αυτή είναι αρκετά διαφορετική, εγώ αυτό προτιμώ στον τρίφτη. Πήρα ένα γάλα μακράς διάρκειας για το παιδί μου, το οποίο το έχω καβάτζα στο ντουλάπι, γιατί πολλές φορές μπορεί να, όπως τώρα, πήγαμε να ξεμείνουμε από γάλα, ήταν τέλη του μήνα, περιμέναμε να πληρωθούμε, να πάμε στο σούπερ μάρκετ κτλ. Οπότε έχω πάντα ένα τέτοιο και με έχει βγάλει ασπροπρόσωπη, είναι μακράς διάρκειας και αυτή είναι μέχρι 16 Ενάτου. Οπότε χαλαρά. Μισό λάχανο, το οποίο μέχρι τα μέσα της εβδομάδας θα το έχω τσακίσει. Τρελαίνομαι για λάχανο καρότο. Φέτος κάτι έχω πάθει και τρώω συνεχώς σαλάτες λάχανο καρότο. Δεν ξέρω. Θα είναι κατά τα κατεξηγμένα. Σπάνακο τυροπιτάκια για τον απογευματινό καφέ που θα έρθουν φίλοι. Τυροπιτάκια με ζύμη κουρού. Αυτή η μάρκα εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικά αισθάνομαι ότι το βούτυρο που έχει, καθίστε να ανοίξω για την κατάψυξη, το βούτυρο που έχει δεν πανιάζει έτσι τη γλώσσα όπως συμβαίνει με άλλες εταιρείες. Εννοείται δεν θα θίξω ονόματα. Γενικά εμένα μου αρέσουν αυτά, τα θεωρώ πιο ποιοτικά για έτοιμα. Εννοείται ότι όποια μπορεί και φτιάχνει δικά της, δεν το συζητώ. Είναι κλάσης ανώτερα. Αυτό το λούρπακ, το οποίο είναι με ελαιόλαδο. Ο σύζυγος χρησιμοποιεί πολύ βούτυρο γενικά στα τόστ του και μου είχε ζητήσει να του πάρω, του είχα πάρει και του είχα πάρει light. Και μου λέει πάρε μου πλήρες. Τώρα αυτό που πήρα πάλι light είναι, εύχομαι να μην το δει. Και λέει με ελαιόλαδο. Νομίζω δεν θα τον ενθουσιάσει. Αλλά εμένα μου άρεσε και το πήρα. Θα δείξει. Ένα ψωμί του τόστ. Απαραίτητο στο σπίτι μας πλέον να μικροτσακίζει τα τόστ με τυράκι. Καροτάκια. Για τη σαλατούλα τη λάχανο καρότο που σας λέω. Το Adoro Light. Το οποίο το χρησιμοποιώ εγώ στα δικά μου τόστ. Εγώ γενικά βούτυρο δεν χρησιμοποιώ. Αυτά εδώ, τα μακαρονάκια, είχαν και έκπτωση, γιατί αλλιώς έτσι κι αλλιώς είναι ακριβά τέλος πάντων. Του είχα πάρει την Πέπα και είχε τον τελευταίο καιρό τα είχε φάει όλα, είχε εξταλαθεί και ήθελε κι άλλα και μου είχαν τελειώσει και του λέω όταν πάω στο σούπερ μάρκετ θα σου πάρω και τώρα βρήκα τα Paw Patrol. Πιστεύω θα χαρεί. Πήρα φέτα, εντάξει μην βγάλω τώρα, σε χάρτινη συσκευασία. Μισό κιλό φέτα, γιατί θέλω να κάνω και μία συνταγή, έχω σπανάκι. Ο σύζυγος δεν προτιμάει καθόλου, το σχένεται θα έλεγα πλέον, το σπανακόριζο, οπότε πρέπει να βρω εναλλακτικούς τρόπους γιατί εμένα μου αρέσει το σπανάκι και σκέφτηκα να κάνω κανελόνια με σπανάκι μέσα, φέτα και από πάνω να κάνω μια λεπτόρευση, εντάξει μην το κάνουμε μπόμπα σε θερμίδες, λεπτόρευση στην μπεσαμέλ. Πιστεύω ότι θα του αρέσει και θα το φάει ευκολότερα, μου το είχε πει κιόλας ότι σπανακόπιτα τρώω. Το σπανακόριζο δεν αντέχω. Οπότε εντάξει, πόσο ακόμα σπανακόριζο να αντέξει και να ανεχτεί να φάει. Άμα δεν σε αρέσει κάτι, τι να κάνουμε. Αυτά τα γιαουρτάκια για εμένα τα είχα πάρει και τον προηγούμενο μήνα και τα είχα δοκιμάσει και μου άρεσαν πολύ. Ωστόσο αυτά. Εντάξει, οκ. Νόμιζα ότι πήρα λάθος μάρκα.
Είναι με φρούτα του δάσους, είναι ωραία, νιώθεις έτσι τα φρουτάκια. Εντάξει, δεν είναι γιαούρτι, αλλά για σνακ και στη δουλειά εγώ παίρνω το κάθε πρωί που φεύγω μαζί μου. Αν όχι φρούτο, θα πάρω κάτι σε τέτοιο γιαουρτάκι. Πήρα και με φράουλα, τα ίδια ποσοστό τέλος πάντων ζάχαρης κτλ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Εντάξει, δεν θα σας πω ότι είναι χορταστικά να τα φάτε για πρωινό, αλλά σαν σνακ είναι ό,τι πρέπει. Μετά, πήρα αυτήν εδώ την πορτοκαλάδα, την έχω πάρει πάρα πολλές φορές, είναι από τις αγαπημένες μου. Είναι με στέβια, όχι με ζάχαρη. Γενικά, επειδή πίνω αναψυκτικά, κακώς, προτιμώ να είναι χωρίς ζάχαρη ή με στέβια, για να μην παίρνω ζάχαρη και από αυτά, μέχρι να τα κόψουμε τελείως. Να δούμε. Μετά, πήρα μία μαγιονεζίτσα light της μάρκας του Σκλαβενή, τη Μαράτα. Και αυτή την έχω ξαναδοκιμάσει. Επίσης μου αρέσει πολύ η μαγιονέζα, οπότε προτιμώ να παίρνω light για ευνόητους λόγους. Μετά πήρα 1, 2. Καθίστε να ανοίξω το ψυγείο να τα φυλάζω. Αυτά τώρα είναι για το γιο μου. Που σας έλεγα για το γάλα ότι προσπαθώ να μην ξεμένω. 2, 3. 4, 1,5 λίτρα. Παλιά πέρανε και του λίτρου γιατί δεν πολύ έπινε. Τώρα τελευταία πίνει. Μάλλον είναι σε κάποιο μεταβατικό στάδιο γιατί πίνει πολύ γάλα. Μετά, μιας που έχω ανοιχτό το ψυγείο, πήρα αυτές τις κρέμες γάλακτος, οι οποίες είναι με 12% λιπαρά. Τις έχω δοκιμάσει ξανά και έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη. Αφήστε να δω που θα τις βάλω. Έχω μείνει που λέτε πολύ ευχαριστημένη, γευστικά. Πήρα φρέσκο ψωμάκι, το οποίο συμπιέστηκε και λίγο, για το μεσημεριανό μας. Αυτές τις αράβικες, πάντα όταν είναι να ανοίξουμε κάποιο ψωμί του τόστ, έχει τελειώσει ψωμί του τόστ, παίρνω αράβικες, οι οποίες συγκεκριμένες είναι φρέσκες. Δεν είναι τέλος πάντων σε μια εταιρεία που εγώ δεν αγαπώ καθόλου και δεν θα την πω για αυτόν τον λόγο, που είναι τίγκα στα συντηρητικά. Αυτές πάλι είναι από την εταιρεία που σας λέω, την Κρητικιά. Και για να καταλάβετε είναι φρέσκες και λέει ότι έχουν μέσα αλεύρι, αλάτι, ζάχαρη, μαγιά, νερό. Τελεία. Άρα το συντηρητικό τους είναι το αλάτι και η ζάχαρη. Δεν έχουν τίποτα άλλο. Και τις προτιμώ πάρα πολύ για τόστ, να βάλω τυράκι, αυγό, αβοκάντο για πρωινό. Είναι σούπερ, αντί για τόστ ρε παιδί μου. Και όταν μου τελειώνουνε, ανοίγω το ψωμί του τόστ μέχρι να πάρω τις επόμενες. Λοιπόν, πήρα τα κανελόνια που σας είπα, που σκέφτηκα να κάνω τη συνταγή με το σπανάκι και την κάνω σίγουρα αυτή την εβδομάδα. Πήρα 2 συσκευασίες από αυτά τα μικρά, τα Kit Kat. Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής τα πήρα, επειδή ήταν σε πολύ καλή τιμή, ήταν 50% έκπτωση. Και σκέφτηκα ότι θα βάλω τον άλλο μήνα που έχει γενέθλια ο μικρός μου, στα σακουλάκια για τα παιδάκια, θα βάλω και από ένα τέτοιο και μέχρι εκεί δεν θα βάλω κάτι άλλο σε γλυκό. Πήρα αυτά τα κουρασανάκια, τα οποία τα έχουμε πάρει πολλές φορές και καλοκαίρι στη θάλασσα και παντού. Και τα πήρα για τον απογευματινό καφέ, να έχουμε και γλυκά, να έχουμε και αλμυρά. Μακαρονάκια κλασικά, νούμερο 10, τα αγαπώ. Ή λιγκουίνι ή νούμερο 10, τίποτα άλλο. Ούτε 6, ούτε 5, ούτε 7, τίποτα. Πήρα αυτά τα πολυδημητριακά, τα οποία αν με ρωτάτε είναι πολύ ακριβά. Τέλος πάντων, ήταν και αυτά σε κάποια προσφορά. Είναι χωρίς ζάχαρη και είναι με κακάο. Αυτά αρέσουν πολύ στο γιο μου. Όταν είχαμε πάει στη θεία του τέλος πάντων στην Αθήνα, τα είχε για πρωινό και όποτε τα έβλεπε μπροστά του, τσάκα έπαιρνε και ένα και το κρατούσαμε μετά για κολατσιό και τέτοια. Ή άμα ήμασταν έξω σε βόλτα, γι' αυτό το έχω πιο πολύ. Πάει και αυτή η σακουλίτσα. Και η τελευταία μας σακούλα, 2 κοτόπουλα, τα οποία ζήτησα να μου τα κόψει παϊδάκια. Το ένα θα το κάνω σήμερα, πέρα από το ριζότο, μάλλον ριζότο θα κάνω, για να μην βάλω 2 πράγματα στο φούρνο, μάλλον θα κάνω ένα ριζότο, ξέρετε, στο κατσαρόλα. Και θα βάλω και αυτά τα παϊδάκια, θα τα μαρινάρω σε λιγάκι και θα τα βάλω στο φούρνο. Η μία συσκευασία είναι για σήμερα και την άλλη την πήρα για αύριο που μας έχουν καλέσει να πάμε για barbecue. Αυτά πήρα σαν 69€ και 69 λεπτά. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Κάντε like, κάντε ένα subscribe. Πείτε μου τι άλλο περιεχόμενο θα θέλετε να δείτε. Όμορφα, φιλάκια πολλά. Γεια σας!